Πού έχεις μεγαλώσει και με τι ασχολείσαι? Έχω μεγαλώσει στο Ρέθυμνο, δουλεύω ως αισθητικός σε ένα Ινστιτούτο και παράλληλα ασχολούμαι με το modeling. Πες μας λίγα πράγματα για σένα. Βγήκα Miss Κρήτη το 2022. Κάνω διάφορες φωτογραφίσεις, διαφημιστικά. Πώς πήρες την απόφαση να γίνεις η βασίλισσα του καρναβαλιού? Η αλήθεια είναι ότι από πάντα ήθελα να είμαι η βασίλισσα του καρναβαλιού. Φέτος μου έκαναν την πρόταση και ενθουσιάστηκα πάρα πολύ. Εννοείται πως δέχτηκα με πολύ χαρά. Αισθάνεσαι που θα είσαι η φετινή βασίλισσα του καρναβαλιού? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, είναι τιμή μου. Τα λόγια μου είναι απερίγραπτα. Πώς αντέδρασαν οι δικοί σου άνθρωποι? Οι γονείς μου και γενικά οι συγγενείς μου, τα άτομα που είναι κοντά μου, έρχαν πάρα πολύ. Θα είναι και αυτοί βέβαια στην παρέλαση μαζί μου. Ποια είναι η αγαπημένη σου στιγμή στην έναρξη του καρναβαλιού? Η αγαπημένη μου στιγμή ήταν όταν ξεκινήσαμε με το τρενάκι προς την παλιά πόλη για να πάμε στον Άγνωστο. Με ακολουθούσαν όλα τα παιδάκια που ήταν μεταπιεσμένα και βαμμένα στο πρόσωπο. Είχε πολύ πλάκα, ήταν πανέμορφα. Για ποια εκδήλωση ανυπομονείς? Ανυπομονώ φυσικά για την μεγάλη παρέλαση. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλεις να μεταδώσεις με τον ρόλο σου ως βασίλισσα? Ήθελα να πω στα μικρά κοριτσάκια να κυνηγάνε τα όνειρά τους. Ποτέ δεν είναι αργά για να καταφέρουν κάτι που θέλουν πολύ. Και είναι και αυτές πριγκίψεις και κάποια στιγμή θα γίνουν βασίλισσες. Ποια είναι η επόμενη εκδήλωση που θα σε ξαναδώ? Στην επόμενη εκδήλωση που θα βρίσκομαι θα είναι στο Κάρλιν Βαράν, 9 Μαρτίου, οπότε τα λέμε στον Άγνωστο Στρατιώτη.